δισκοπλανήτες πια αστέρια μικρά. Ελάτε παιδιά, το σύμπαν να ζήσετε με τον Μαλαμπάρ. Ο παγωμένος δορυφόρος. Έλα, Φάλαινα, πιο ψηλά, πιο ψηλά. Πάλι, πάλι, έλα, Φάλαινα. Πιο ψηλά, πέταμε πιο ψηλά. Πέταμε ως το φεγγάρι. Όχι, είναι πολύ ψηλά. Γεια σου, Άρη. Ο Δίας. Καλώς τον. Έφυγες. Ναι! Γλιστράει πολύ εδώ. Ταντάμ! Πού να είμαι άραγε? Μοιάζει με το φεγγάρι, αλλά με παγωμένο φεγγάρι. Ο Κρόνος. Γεια σου, μικρέ Μάλαμπαρ. Βρίσκεσαι πάνω σε έναν από τους δορυφόρους μου. Ονομάζεται Εγκέλαδος. Τι? Εγκέλαδος. Ναι, εγώ είμαι αυτός. Ήρθες. Με πέταξες πάρα πολύ μακριά. Να περάσετε καλά στον Εγκέλαδο, αλλά να προσέχετε τους πίδακες παγωμένου νερού. Πίδακες παγωμένου νερού? Πού? Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο σε αυτό το μεγάλο κομμάτι πάγου. Το είδες αυτό? Πετάει νερό όπως εσύ και μετά σαν να βρέχει χρυσόσκονη. Θα πάω λίγο πιο κοντά. Στάσου! Μόλις μου ήρθε μια ιδέα. Αυτός ο δορυφόρος έχει τεράστιους πίδακες παγωμένου νερού. Θέλεις να δοκιμάσεις, Φάλαινα? Πρέπει να βρούμε έναν πολύ μεγάλο πίδακα για σένα. Εγκέλαδε, μπορείς να μας βοηθήσεις? Εντάξει, πάμε μια βόλτα με αναταράξεις. Πήγαμε! Ευχαριστούμε, Εγκέλαδε. Αντίο, μικρέ Μαλαμπάρ. Τι υπέροχη βόλτα! Βλέπεις, το κάνω κι εγώ. Ο Εγκέλαδος είναι ένας από τους δορυφόρους του Κρόνου. Η επιφάνειά του είναι πολύ κρύα και πετάει μεγάλους πίδακες παγωμένου νερού.